δεν είναι ούτε υπερβολές, ούτε εμπάθειες. Συνελήφθη εχμάλωτος, ο μόλις ηλικίας 19 ετών, νεαρός φαντάρος, στρατιώτης, πατρίδος και του Χριστού, Ευγένιος Ραϊνόβα. Αφού τον βασάνισαν αμήλικτα και σκληρά, τον υποχρέωσαν φανερός ενώπιον πάντων να βγάλει με το χέρι του τον ξύλινο σταυρό που φορούσε μέσα στο στήθος. Του λέγουν διαφορετικά, θα σε αποκεφαλίσουμε. Και μάλιστα δημοσίως και να σε βγάλουμε και βιντεοκασέτα, το οποίο και έγινε. Ειρηνίκη. Ξέρετε γιατί. Φαίνεται λιγάκι παράλογο ή υπερβολικό. Δηλαδή αυτή η απλή πράξη να βγάλω τον σταυρό μου, ίσως να τον ξαναβάλω πάλι, να μου επέτρεπαν. Ίσως. Τα δεν τον επέτρεπαν, αλλά ας το πούμε έτσι. Πώς θα εκλειφθεί από τον ίδιο τον Ευγένιο? Πώς θα το εκλάβει ο Χριστός μας? Θα ακούσει τις δικές μας τις γνώμες, τις παλαβές? Έτσι σκέπτεται ο Χριστός μας, έτσι η Πατάγια Βιβλία, έτσι διαβάζουμε τα νέα και παλιά μαρτυρολόγια. Έτσι σκέφτηκε ο μεγάλος μάρτης Βαρλάμ όταν του βάλαν επάνω στη δεξιά παλάμη τον μεγάλο άνθρακα, το κάρβουνο, το αναμένο, και έλειωσε και πέρασε από κάτω. Τα ξέρετε αυτά, έχει γράψει ο Μέγας Βασίλειος ένα πολύ σπουδαίο βουβιαστικό λόγο για τον έδεξο μεγαλομάρτυρα Βαρλάμ των παλιών χρόνων, σύγχρονος του Αγίου Βασιλείου. Λέγει λοιπόν ο νεαρός Ευγένιος Ραϊνόβα, το επώνυμο, ότι αυτό δεν θα γίνει ποτέ, ούτε και εξωτερικός, ούτε και εσωτερικός. Εγώ δεν αρνούμαι τον Χριστό ποτέ. Τον φορώ το σταυρό επί στη θείος 7 χρόνια συναπτά, δεν τον έβγαλα ούτε μία στιγμή, ποτέ. 7 χρόνια, από 12 μέχρι 17, 19, δεν θα τον βγάλω ποτέ, ό,τι και να μου κάνει. Τον αποκεφάλισαν. Βανάψος και τον έβγαζαν με ηρωνία, καχάζοντας και βίντεο το οποίο έχει κυκλοφορήσει. Ώστε λοιπόν αυτή η πράξη να βγάλει κανείς το σταυρό του ενώπιον όχι ετεροδόξων, αλλά ενώπιον αλλοθρήσκων, μουσουλμάνων προκειμένων, είναι για τον Ορθόδοξο άρνησης Χριστού. Δεν είναι μία πράξη λανθασμένη. Δεν είναι μία πράξη απλώς ατελής ή αμαρτωλή. Είναι άρνηση Χριστού. Πώς το ξέρουμε? Είναι προσωπική μου γνώμη καθόλου. Το μαρτυρεί η πράξη του αποκεφαλισμού αυτού του νεανία. Αυτός λοιπόν είναι στη συνείδηση των Ρώσων νεομάρτης και έχει κάνει και πολλές εμφανίσεις. Η Εκκλησία θα τον αγιοποιήσει. Ίσως το έχει κάνει και όλα, αλλά στη συνείδηση όλων ζει ακόμη η Ευλαβιστά τη μητέρα του. Τον έχω στη συνείδηση ως Άγιο. Μάλιστα ο πατέρας του, όταν έμαθε τον αποκεφαλισμό του γιού του και μετά από 8-9 μήνες που τον φέρανε και τον θάψανε, πήγε στον τάφο του ιού του, έκλαιγε ώρες εκεί απαρηγόρητα και εκεί εξέψυξε. Έπαθε ανακοπή καρδίας και απέστανε πάνω στο τάφο του μονάκριβου ιού του. Τον έλεγχε η συνείδηση. Εγώ να κάνω του τόσα αμαρτήματα, να χωρίσω με τη μητέρα του, γι' αυτά και γι' αυτά καταλαβαίνετε, και να έχω τέτοιο γιο που δεν τον αξίζω, και να πάρει και τέτοιο στεφάνι, αξίζω να ζω. Η τιμή είναι ανωτέρα της ζωής. Ασυγκρίτως. Τι να την κάνω την ζωή αν τη χάσω την τιμή? Όταν λοιπόν κινδυνεύει η τιμή μου, η σωματική μου, καταλαβαίνετε, θα κάνω φόνο, θα τους φωνεύσω όλους. Όχι έναν, όλους. Μόνο τότε. Ποτέ δεν θα γίνει τίποτα, δεν θα ακουμπήσουμε ούτε μυρμηγάκι. Όταν όμως κινδυνεύει η ακεραιότητά μας, η σωματική μας που θέλουν να μας ξύνουν, καταλαβαίνετε, τότε δεν θα γίνει κανένας ζωντανός. Έτσι το λέγει η εμπειρία της Εκκλησίας, η συνείδησης. Και αυτό είναι ενώπιον του Θεού ευάρεστο.
ώστε είναι πάνω από τη ζωή ασυγκρίτως η τιμή. Τόσο του σώματος. Φανταστείτε της ψυχής η τιμή, πόσο είναι ανωτέρα. Στην Κυριακή Δευτέρα, μετά την Κυριακή μετά την ύψωση του Τιμίου Σταυρού, στο κατά Μάρκον Άγιον Ευαγγέλιο διαβάζουμε. Μας λέγει ο Χριστός μας, μας αποκαλύπτει και λέγει, όποιος θέλει να σώσει την ψυχή του, θα την χάσει. Και όποιος θέλει να τη χάσει, έννοι και νημούται το Ευαγγελίο, ούτως ευρύσει αυτήν. Σας το είπα στην μετάφραση. Αυτός που θέλει να ζήσει στον κόσμο αυτόν και να καλοπερνάει με τις αμαρτίες του και τα βάθη του, θα πάει στην κόλαση. Δεν θα μετανοήσει. Όποιος θέλει να χάσει όμως την ψυχή του, έννοι και νημούται το Ευαγγελίο. Δηλαδή όποιος θέλει να θεραπεύσει τα αμαρτήματα, να θεραπεύσει τα πάθη του, τους λογισμούς του για την αγάπη του εσταυρωμένου Χριστού και για τις δασκαλίες του Αγίου Ευαγγελίου που είναι λόγος για να σώζεται και να αγιάζει κάθε ορθόδοξη ψυχή, αυτός όντως, το λέγει ο Χριστός μας, θα τύχει το επιτού, θα αξιωθεί του παραδείσου. Όποιος λοιπόν θα χάσει την ψυχή του, δηλαδή θα χάσει τον παλαιό κακό εαυτό του και θα τον ανακαινήσει για την αγάπη του Ευαγγελίου και του Χριστού μας, αυτός θα σωθεί. Το λέγει ο Χριστός μας, δεν το λέγει κανένας άλλος. Έτσι λοιπόν ο νεομάρτης αυτός Ευγένιος προτίμησε να θυσιαστεί και μάλιστα με φρικτό τρόπο θανάτου να αποκεφαλιστεί παρά να αρνηθεί το Χριστό μας. Οι πατέρες οι σύγχρονοι αυτή την πράξη και κάθε τέτοια όμοια πράξη την κρίνουν σε βάθος. Είναι ψυχογράφοι. Πως κάνουμε μία έτσι εξέταση με λέιζερ και βλέπουμε πού βρίσκονται τα οστά. Έχουν θράψει, έχουν σπάσει, πού βρίσκονται. Έτσι και οι πατέρες το αναλύουν και λέγουν όταν ο νους είναι θεοκίνητος, όταν ο νους είναι πνευματοκίνητος, όταν ο νους του Ορθοδόξου είναι χριστοειδής και χριστόμορφος, όταν η πίστη είναι ασάλευτος, όταν η πίστη είναι αδιάσυστος, όταν δεν αφισβητούμε σε τίποτα από ό,τι η Εκκλησία μας διδάσκει γραπτός και προφορικός, τότε ο νους είναι και αυτοκίνητος. Δεν είναι μόνο πνευματοκίνητος, δεν κινείται από την χάρη του Αγίου Πνεύματος, αλλά κινείται και απ' εαυτού του. Δηλαδή και αυτό που θα σκεφτεί και ο ίδιος από τον εαυτό του, που είναι λογικός, ελεύθερος και αυτεξούσιος, πρέπει να είναι πεπισμένος ότι είναι σύμφωνα με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και δεν θα κάνει λάθος. Το επικυρώνει ο χρόνος. Ο χρόνος και τα αποτελέσματα θα φανερώσουν εάν αυτό που σκεφτήκαμε, εάν αυτό που είπαμε, εάν αυτό που κάναμε είναι κατά Χριστόν ή κατά διαβόλου. Συμφέρει όταν κανείς αμφισβητεί να ερωτήσει. Επιρώτησε τον πατέρα σου και ερούσε σου. Κάνε συμβολή. Μα εγώ να καταδεχθώ να μιλήσω σε αυτόν. Αυτή είναι η πλάνη σου. Ότι τον θεωρείς υποδιέστερο. Εάν κανείς νομίζει πως είναι αμαρτωλός, που είμαστε όλοι αμαρτωλοί. Αλλά δεν εννοώ αυτό το πράγμα. Εάν κανείς το εννοεί με χάρη Αγίου Πνεύματος ότι είναι αμαρτωλός, δηλαδή ότι θεωρεί τον εαυτό του κατώτερο από τους άλλους και φυσικά τους άλλους όλους, δηλαδή γνωστούς και αγνώστους, ανωτέρους του, τότε τον οποιονδήποτε θα το συμβουληθεί σε μια ανάγκη, ακόμη και ένα μικρό παιδάκι. Κάνει υπακοή σε αυτό το μικρό και αυτό που θα σου πει, ρώτησε ένα μικρό και του λέγουν, του φίλησε και το χεράκι μάλιστα. Αφού έξω μου λέγει, τα πέντε χρόνια μου λέγει, είπα κάτι πραγματάκια και του λέγω, δώσ' μου κι εσύ μια συμβολή. Λέγω, δεν ξέρω, ό,τι σκεφτείς και τι μου λέγει. Μου λέγει, ό,τι λες να μην το μετανιώσεις ποτέ σε όλους. Ό,τι λες να μην το μετανιώσεις ποτέ στη ζωή σου. Έκλαψα. Λέω, μπράβο, σαν σκέψη το ξέρω. Αλλά όταν το ακούς από χίλι μικρού παιδιού, και μετά από προσευχή και παράκληση και αυτός διστάζει λιγάκι, φυσικά προσεύχεται και στο λέγει,
πρέπει να είναι χάρη του Αγίου Πνεύματος. Το αισθάνθηκα εγώ πως αλλοιώθηκα, πως χάρηκα και τα λοιπά, συγκινήθηκα και τα λοιπά. Ώστε λοιπόν δεν πρέπει αυτό που εξέρχεται να το ανακαλούμε, διότι πρέπει να προηγηθεί προσευχή πριν λεχθεί το οτιδήποτε. Και όχι μόνο να προσευχηθούμε πριν ομιλήσουμε, αλλά να προσευχηθούμε και για τους ακροατάς. Να μας καταλάβουν ορθά, να μας καταλάβουν σωστά, όχι μόνο να μας κρίνουν, να περάσει σωστά το μήνυμα. Διότι ο Χριστός μας και τότε που ομιλούσε, έλεγε αυτά στην καρδία των ανθρώπων και τον καταλάβαιναν καλά, καλά, αυτό που ήθελε να περάσει εις το νου τους και εις την καρδία τους. Ώστε λοιπόν και ο πατήρ Ιωήλ Γιανακόπουλος επιθύμει να γίνει αυτοκράτο. Ερώτησα εκείνη την εποχή του Χριστού μας, στο τριετές διάστημα της δημοσίου διακονίας του, οι Ιουδαίοι, προσήλθαν οι Ιουδαίοι και ρώτησαν αυτόν λέγοντες, τι διόμεν είναι εργαζόμεθα τα έργα του Θεού. Αυτό το γράφει ο Ιωάννης, ο Ευαγγελιστής της Αγάπης, κεφάλαιον έκτον, στίχος 29, αν θυμάμαι καλά. Τι διόμεν είναι εργαζόμεθα τα έργα του Θεού. Απευθύνονται όχι ότι είναι Μεσσίας, δεν τον πιστεύανε, αλλά σαν μεγάλος προφήτης. Ποιο είναι το έργο του Θεού. Τι θέλει από μας, από όλον τον κόσμο, σε όλους τους αιώνας, ο μόνος αληθινός Θεός, για τον ουράνιο Πατέρα φυσικά. Και τι απαντά ο Χριστός μας. Το αψευδέστατο στόμα του, τι αποκαλύπτει σε αυτούς και δι' αυτόν σε όλον τον κόσμο, σε όλους τους αιώνας. Τούτο εστί το έργο του Θεού, ή να πιστεύσετε ισόν απέστειλεν εκείνος. Αυτό το ξέρουμε, το έχω διαβάσει το Ευαγγέλιο, κεφάλαιο έκτο είπαμε. Τα διαβάζουμε, τα ξαναδιαβάζουμε, τα ξαναδιαβάζουμε. Αλλά οι πατέρες το είδαν διαφορετικά και λέγουν, από όλες τις πίστες, μία μόνο πίστη είναι η αληθινή, η οποία σώζει. Η πίστη εις τον Ιησούν Χριστόν, ότι είναι ο Μεσσίας, ο λυτρωτής όλων των ανθρώπων, που μας αλύτρωσε από την αμαρτία, από τον διάβολο και από την πλάνη και από το θάνατο της ψυχής. Πώς το ξέρουμε αυτό. Προσέξατε ότι όλοι, μα όλοι οι άνθρωποι στην Παλαιά Διαθήκη, αναρρίθμιτα τα εκατομμύρια, επήγαιναν εις τον Άδη όταν απέφθησε. Όλοι. Ο Παράδεισος ήταν βεβαίως Χριστός. Αλλά υπάρχει και το εξής πρόβλημα. Ότι για τις αμαρτίες τους επήγαιναν όλοι εις τον Άδη. Όχι για το προβατορικό, αλλά για τις προσωπικές τους αμαρτίες. Τότε πώς στον κόσμο τούτον, στον παρόντα αιώνα της εποχής τους που έζησαν, έφτασαν σε μέτρα αγιότητος και θεώσεως και προφήτευσαν και έχουμε τα προφητικά τους βιβλία, με ποιο τρόπο σταμάτησαν την αμαρτία προϊόντος των χρόνων, με την ειλικρινή μετάνοια. Για όσα όμως αμαρτήματα κάνανε πριν να μετανοήσουν, γι' αυτά κατήλθαν άπαντες στον Άδη, άπαντες, και ο Τίμιος πρόδρομος. Ώστε λοιπόν τα καλά έργα όλων των ανθρώπων, η μόρφωση όλων των λαών της γης,